2-3 βολές με τον πλάνο της Savage Gear, το Needle Jig. Είναι το Blue Green, το νέο χρώμα της σειράς Needle Jig στα 60 γραμμάρια. Πιστεύω ότι έχει έρθει η ώρα για ένα strike. Μετά από ένα χαμένο ψάρι πρέπει κάτι να γίνει λίγο, να αναπτερωθεί το ηθικό μας. Και ναι, μπράβο! Σας μεγάλο, παιδιά. Και ένα ωραίο ψάρι γίνεται δικό μας. Πανέμορφο. Φοβερά χρώματα. Φοβερά χρώματα.